Γεια σας παιδιά, είμαστε ένα καινούριο κανάλι στο YouTube. Ονομαζόμαστε Λασικαρισμένες Βίδες, όπως είπε και ο Lolaman83. Μιας και αναφέραμε τον Lolaman83, να σας πούμε ότι το κανάλι το διαχειρίζονται 3 άτομα. Ο ένας είμαι εγώ, ονομάζομαι Ντεμασιανός. Ο άλλος είναι ο Lolaman και ο άλλος είναι... Lolaman83 να τα λες κανονικά. Λοιπόν, και ο άλλος είναι ο Prince of Madness, που δεν μπορούσε σήμερα να είναι μαζί μας. Είχε κάποια προβληματάκια. Ναι. Αυτό που κάνουμε σε αυτό το server είναι survival server. Το version του είναι 1.7.4. Cracked όπως πάντα, για να μπορείτε να παίζετε και με τους φίλους σας χωρίς να χρειαστεί να το αγοράσετε το Minecraft ή κάτι τέτοιο. Ας μιλήσουμε λίγο για το server. Να πούμε το spawn το δανειστήκαμε. Ναι, το spawn είναι... Κάτσε. Δανειστήκαμε. Το δανειστήκαμε από ένα παιδί. Είναι πολύ ωραίο από το βλέπω. Ξέρεις ποιανού είναι, γιατί να γράψουμε να του δώσουμε και τα εύσημα. Ναι, θα σας βάλω στο description. Κάποια στιγμή θα το κάνουμε γι' αυτό. Πρέπει. Θα σας βάλω το map που το έχει ανεβάσει το παιδί στο Minecraft Wiki, πώς λέει, δεν θυμάμαι πώς λέει. Λοιπόν, αυτός ο κόσμος ξεκίνησε από survival. Θα δείτε, ας πούμε, ένα σπίτι που έχει τρελά πράγματα μέσα. Παίξαμε πάρα πολλές ώρες. Στην αρχή ήταν LAN. Και αποφασίσαμε, επειδή παίζαμε πολλά παιδιά, να το κάνουμε μηχανικό. Ναι. Γιατί έχεις φαγητό? Όχι. Πάω να σκοτώσω τίποτα. Έλα, πες και εσύ τίποτα. Ναι. Server τρέχει σε 3 GB RAM. Δεν νομίζω να λαγκάρετε στην αρχή, αλλά θα τον εξελίξουμε το server για το lag, μην ανησυχείτε γι' αυτά. Θα το φτιάξουμε. Και τα PC θα φτιάξουμε αν πάει καλά, θα το φτιάξουμε και τα PC για να βλέπετε και εσείς καλύτερα τα... Ναι, ας μιλήσουμε λίγο για τα PC. Γιατί θα φτιάξουμε τους υπολογιστές. Οι υπολογιστές θα φτιαχτούν διότι ο σκοπός του καναλιού είναι να βγάζουμε βιντεάκια από όλα τα παιχνίδια, όσα μπορούμε βασικά. Θα κάνουμε review, walkthrough. Και άμα πάρουμε κάτι καινούριο, αντικείμενο... Μπορεί να το κάνουμε και unboxing. Αυτό. Ας σας δείξουμε εδώ το σπίτι που είχαμε ξεκινήσει. Ξεχάσαμε να τους πούμε ότι όποιοι μπουν σε λιγότερο από μία εβδομάδα το βίντεο, θα πάρουν και... Τι είπαμε? Θα πάρουν μια δικιά τους πόλη, θα τη φτιάξουν μόνοι τους. Κάτι για τη σκελετός. Επειδή είναι town plugin, town server, towny. Βασικά, ναι, έχει πολλά mobs. Το χαρακτηριστικό αυτού του server είναι... Creeper. Όχι. Το χαρακτηριστικό αυτού του server είναι το towny. Τη δυσκολία μην τη βλέπετε έτσι με πολλά mobs, θα το ρυθμίσουμε γιατί δεν θα βγαίνουν τόσα πολλά. Ούτως ώστε να μην πεθαίνετε και χάνετε τα πράγματά σας. Με κάνεις TP γιατί πες σε μια τρύπα και ψοφάω. Με κυνηγάνε. Ναι. Η πόλη θα γίνει από εδώ μέχρι... Όλη αυτή είναι εδώ την περιοχή την ελεύθερη που βλέπετε. Θα μπορείτε να φτιάξετε spawners για να φαρμάρετε zombies και να παίρνετε λεφτά. Θα βάλουμε και αυτό το plugin ούτως ώστε να πάρετε λεφτά για να μπορείτε να εξελίξετε την πόλη. Θα φτιάξουμε ένα shop το οποίο θα μπορείτε να αγοράζετε αγαθά, ή θα μπορείτε να πάτε εδώ πέρα στο Wild και να κόψετε αυτό. Θα είναι σαν ένα survival κόσμος. Αυτό. Και ψόφισα. Ναι. Θα είναι ένα survival κόσμος. Θα φτιάξουμε και ένα site. Και να πούμε ότι όποιοι μπουνε θα πάρουν και ένα σπίτι από... Τι ήτανε, από τι το έχω φτιάξει. Να σας το δείξω τώρα. Κάναμε και με ένα τυπί. Θα πεθάνω. Τα survival. Ναι, αυτό εδώ είναι το σπίτι. Το χρυσό το κάτω πήγες, Στο δικό σου πήγα. Τέλος πάντων, μπορεί να σας δώσουμε και αυτό εδώ το σπίτι. Όπως βλέπετε δεν ήμασταν τόσο καλοί στο παιχνίδι
για να πάρουμε, να φτιάξουμε εδώ τον τοίχο από Emerald και το πάτωμα από διαμάντια. Αυτό έγινε μετά. Όχι, βρήκα τις πανοπλίες μου. Πέσαν όλες δίπλα. Όχι, είχα ψοφεί, εδώ ψόφισα πριν να. Ναι. Επίσης, έλα στο άλλο σπίτι. Μέσα στη μία εβδομάδα, όπως ανέφερε και ο Λόλαμαν, που θα πάρετε την πόλη δωρεάν, βασικά τα λεφτά για μια πόλη, θα έχετε και την ευκαιρία να, βασικά θα πάρετε κάποια έξτρα, πώς να σας το πω τώρα, έξτρα ευκαιρίες να το πω, για να γίνετε admin ή να πάρετε κάποιο παραπάνω rank στο server. Αλλά όπως καταλαβαίνετε πρέπει να μας ωφελήσετε και κάπως. Δεν έχουμε πρόβλημα. Ναι, να φέρετε τους φίλους σας, καταλαβαίνετε. Έχω ένα σπαθί, δεν ξέρω που το βρήκα. Δικό μου είναι, πέτα το. Ό,τι έχεις... Έχεις τίποτα άλλο, καμιά αξίνα, τίποτα? Όχι. Δεν έχεις αξίνα? Έχω κάτι δικές μου. Εντάξει, αυτά, δεν είχαμε τίποτα άλλο να πούμε. Έχουμε? Όχι. Ευχαριστώ που κλειστή την πόρτα. Mobs. Πάω να φύγω από εδώ. Εντάξει, θα πούμε την επόμενη φορά. Περιμένετε βιντεάκι μας. Γεια σας.